Γιατί εγώ το συμμερισμένο έχω δει ένα στέλνει έναν άψογο άνθρωπο. Σεβαστικό. Εν αντιθέσιμο από εκεί που βρίζουνε, νομίζουν ότι εδώ είναι το τσιφλίκι τους. Δηλαδή είμαστε σε ένα παιχνίδι, δεν χρειάζεται να έχουμε ζώδιες συμπεριφορές. Τρελαίνομαι! Τρελαίνομαι! Κι από τη ζούγκλα έρχομαι! Μαθητές για τα ζωή! Στο καλό και στην ψυχή! Μαθητές! Λάκου, χίλιες φορές βρήσε με ό,τι θες. Μην με πεις ψεύτη, έχω τρελαθεί. Περίμενα ότι κάποιος κάποια στιγμή θα πει κάτι για το 17. Περίμενα να το χρησιμοποιήσει κάποιος ως όπλο για να πει κάτι. Περίμενες από τον συγκεκριμένο άνθρωπο? Απλά δεν περίμενα να νομίζει κάποιος ότι απειλείται αγωνιστικά, κάπως να το χρησιμοποιήσει. Δεν έχω δώσει το παραμικρό δικαίωμα σε κανέναν. Και μου είπες κιόλας ότι πριν τρεις μέρες δεν ήταν καλά ψυχολογικά ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Όποιος λέει θέλω να φύγω, θέλω να... Και τον υποστήριξες. Όλους. Η Σταυρούλα έκλαιγε. Ο Στάθης λέει έμαθα από τους καινούριους παίκτες ότι έξω από με βρίζουνε. Δηλαδή από το φίλο του θέλει να πει. Του λέω μην ασχολείσαι με τα πάντα, να είσαι χαλαρός. Να τα απολαύσεις. Και τώρα δεν ξέρω, δεν θέλω να το αντιμετωπίσω όλο αυτό. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Δεν χρειάζεται να μπει σε καμία διαδικασία. Η αδιαφορία είναι το καλύτερο όπλο.